Γεια σας, από channel εδώ. Είμαι ένας νέος YouTuber, εντάξει, με πάρα πολλές. Θέλω να πετύχω subscribe. Να καλά. Αυτό είναι το πρώτο μου gameplay. Παίζει 16. Το παίζουμε πρώτη φορά μαζί με το φίλο μου τον Νίκο. Γεια σας. Αν μας βοηθήσετε και πετύχουμε τουλάχιστον 6 subscribe. Εντάξει. Ευχαριστώ πολύ τους φίλους μου για την συμπαράσταση. Μπορεί να ανεβάσουμε και άλλα βίντεο. Με LOL, με Call of Duty, με ό,τι θέλετε εσείς. Επίσης, τώρα μην λέω πολλά, ας παίξουμε. Καταρχάς ελπίζουμε να σας αρέσουν τα βίντεό μας και να κάνετε subscribe. Καλά που το ξέρεις, άστα. Παιδιά, είμαστε λίγο νουμπάκια σε όλα, αλλά εντάξει. Εσύ είσαι πιο πολύ. Σταμάτα, εντάξει. Το είπαμε. Λοιπόν, εγώ είμαι νουμπά στο PES. Ο Νίκος κάτι ξέρει, αλλά τίποτα αυτός. Στο LOL μπορεί να τον νικήσω. Τώρα παίζει ο Νίκος. Εγώ είμαι με την κάμερα. Και ο Νίκος το έβαλε. Εγώ έχω τη Manchester United, για όποιους δεν ξέρουν, είμαι η κόκκινη. Νίκος ως Ολυμπιακός, ρε. Εντάξει, δεν είσαι αστείος. Τι δεν είσαι αστείος, ρε κολλό. Ωραία, τώρα θα σε κρατήσεις εσύ να παίξω εγώ. Αφού έπαιξες πριν. Δεν πειράζει, υγεία. Παιδιά, κάναμε κι άλλο ένα βίντεο, απλώς δεν μπορούμε να μην το ανεβάσουμε επειδή κάτι κόλλησε η κάμερά μας. Και αυτό είναι με μια διαφορετική κάμερα. Δεν είναι και τέλεια την ευκρίνεια, άρα προσπαθούμε. Δεν είμαστε και οι τέλειοι. Και τώρα θα σας πω λίγο το μάτς. Ο Ιμπραήμοβιτς έχει την μπάλα για την Paris Saint-Germain. Τη δίνει στον Καβάνι. Τι κόβει την μπάλα ο Σμόλινγκ. Μη γίνεσαι παρουσιαστής. Καλά, δεν θα σου απαγγείλω το μάτς. Σαν τα επί του Οδύσσου τα λέω. Εντάξει, σταμάτα τις βλακίες. Γιατί... Ο Ντεπάι κλέβει την μπάλα. Παιδιά, άμα θέλετε γράφετε και comments να μας πείτε αν είμαστε καλοί, αν είμαστε άσχημοι, αν... Το ξέρω ότι για πρώτη φορά δεν σας αρέσουμε, είμαστε λίγο ερασιτέχνες. Αλλά πιστέψτε μας, θα προσπαθήσουμε πιο πολύ, θα πάρουμε καινούργια κάμερα. Ψαλιδάκι από τον Ιμπραήμοβιτς. Πότε έκανε το άτομο. Παιδιά, τελευταία ευκαιρία και θα σας κλείσουμε. Επειδή η κάμερά μας θα κλείσει σε λίγο, επειδή θέλει περιορισμένο χώρο. Τελευταία ευκαιρία για το Ρουνέι. Είναι στο Ντεπάι. Ο Σβάιστάγκερ. Λοιπόν, παιδιά, αυτά μέχρι τώρα. Ο Σκάλ, το κατοικίδιό μας εδώ, μας κλείφει τώρα. Σταμάτα. Λοιπόν, αυτά. Subscribe αν θέλετε. Dislike, like. Και αυτά από εμάς. Από τον Νίκο και από τον Κώστα. Γεια σας.